Γεια σας παιδιά, το part 2 αυτή τη φορά. Πάλι top 25. Έκανα λάθος στο προηγούμενο part. Και ακούμε πυροβολισμούς. Έχουμε λουτάρα. Και έρχεται και ο συμπαίκτης μου που είναι ένας πολύ καλός μου κοντινός φίλος. Και προχωράμε. Έχουμε και τον Brutus που είναι πάρα πολύ καλό. Και ακούμε πυροβολισμούς. Θα περιμένω λίγο εδώ το συμπαίκτη μου. Κάποιος με πυροβολάει. Οχ! Εκατόν δύο, dead. Τώρα παίρνουμε και σφαίρες πολλές. Κάποιος έκανε reboot. Ο συμπαίκτης βρήκε κι άλλους παίκτες. Πολλούς παίκτες για την ακρίβεια. Ακούω ένα Cybertruck. I'm not sure. Ω ναι, ακούω ένα Cybertruck. Συμπαίκτη, αν γίνεται λίγο βοήθεια, έχουν Cybertruck. Ναι, το ήξερα. Ήταν όντως ένα Cybertruck. Που κάνει κύκλους για κάποιο λόγο. Πω, πήρε το boost του. Ο παίκτης βγήκε. Κάνω reload. Ο παίκτης έχει ρόπαλο. Ο παίκτης είναι καλός με το ρόπαλο, οπότε θα φύγουμε. Ας μην πεθάνουμε, επειδή το part 2 θα είναι μικρό. Ο παίκτης μου έρχεται δυστυχώς, με ένα αμάξι καινούριο. Θα πάρω το high ground με ένα... Ο παίκτης με πυροβολάει, είμαι 24, έφαγα knock. Αλλά μπορώ έστω να κρυφτώ. Μπορούσα. Συμπαίκτη, λίγο βοήθεια αν μπορείς. Δεν πειράζει, συμπαίκτη, μπορεί να το πλακάρει. Έστω να πάρεις το κάρτ μου. Μπορείς να πάρεις την κάρτα μου. Και υπάρχουν και κάποια mythic. Πάρετε και το exotic μου. Πάρτε το exotic μου. Και το mythic μου. Και τώρα 3 χάνα να κάνεις reboot. Γρήγορα. Παιδιά, συγγνώμη που πέθανα, αλλά έστω μπορούμε να δούμε το συμπαίκτη. Ο συμπαίκτης θα κάνει το heal. Το γρήγορο heal. Και θα πάρει το launchpad. Ευτυχώς δεν έχουμε το medallion, αλλά έχουμε ένα πολύ καλό loot. Το stone τώρα είναι 2 tick. Ο συμπαίκτης πάει προς το medallion. Είναι και τα 2 medallions εδώ. Είμαστε top 11. Θα κάνει το reload. Βλέπει τους παίκτες. Έχει κρυφτεί σε ένα πάρα πολύ έξυπνο σημείο που δεν μπορεί κανείς να τον δει. Τον πυροβολάνε. Δυστυχώς δεν υπάρχει reboot van. Έφαγε λίγο το fall damage. Θα πάρει το heal. Θα το κάνει γρήγορα. Θα πάρει λογικά και τα minis. Όχι, δεν θα πάρει τα minis. Βλέπει το medallion. Λογικά. Καλά, το exotic είναι crazy. Μπορεί να μην πάρουμε Victor Royale, αλλά δεν πειράζει. Αν πάρουμε Victor Royale, θα είναι όλα εξαιτίας του. Γι' αυτό, αν πάρουμε Victory, ας γράψτε του μία καρδούλα στα σχόλια. Κάποιος έκανε μόλις reboot, το medallion έκανε reboot. Του σπάνε το wall.
Χτίζουνε. Πάμε με τη Morph Sensitive Pump. Έκανε ένα πολύ ωραίο kill. Δυστυχώς έρχεται το Storm που είναι 2-tick. Τρέχει προς το fight. Μισάρει το shot. Και τώρα θα κάτσει λογικά στην άκρη. Δεν είμαι σίγουρος. Έγινε 5-tick τώρα. Βρίσκει το medkit. Θα το κάνει μέσα σε έναν θάμνο. Πολύ έξυπνη κίνηση μπορώ να πω. 5 άτομα. Τα 2 medallion και εκείνος. 2 άτομα. 3 ομάδες. Είναι εκείνος και 2 ομάδες. Θα καταφέρει να πάρει το dub. Θα δούμε. Θα κάνει το zipline. Θα κρυφτεί για λίγο. Είναι με 5 άτομα ακόμα. Το medallion είναι πάρα πολύ κοντά. 4 άτομα. Υπάρχουν 3 ομάδες. Άρα είναι ένα duo, εκείνος και ένας άλλος. Τον Storm Sky τώρα 5 damage. Το medallion όμως είναι ευθεία μπροστά του και από πίσω του κιόλας. Είναι λίγο δύσκολη αυτή η κατάσταση που βρίσκεται. Μακάρι να έχει shockwaves. Κάνει το smart play να φύγει. Και δεν έχει και το medallion. Αυτό είναι το καλό. Δεν μπορούν να τον δουν οι άλλοι. Δεν θα πάει να ανοίξει τα chest. Βρήκε το launchpad. Το ένα medallion είναι στο πάτωμα. Ώστε να μην τον δούνε. Θα κάνει το πάλι έξυπνο play να κάτσει σε έναν δέντρο και να καμπερώνει το medallion. Ακούει ένα Tesla Cybertruck. Νάτος! Το trap! 3 άτομα! Δεν ξέρω πόσες ομάδες είναι. Το παίζει με τη στρατηγική μαϊμού. Το medallion είναι ακριβώς από κάτω του. Κρύβεται ακόμα πάλι στα δέντρα. Πέφτει κάτω. Τρώει το fall damage. Παίρνει το ρόπαλο και τρέχει. Έχει πάνω κομβηθεί. Φεύγει από το medallion. Ένα πολύ έξυπνο play, μπορώ να πω. Θα φτιάξει λίγο το inventory του, θα κάνει το αντιπαραθυράκι και θα κάνει αυτή την αλλαγή. Είναι 2 άτομα πάνω του. Θα κάνει reset το build του. Έχουν και 2 ραπαλολίστα. Είναι ένα etic. Λογικά θα πεθάνει από το storm, αλλά δεν πειράζει. Δεν θα πεθάνει από το storm. Θα τρέξει όσο πιο μακριά γίνεται. Βγήκαμε δεύτερη δυστυχώς, αλλά δεν πειράζει. Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Peace!